χείρα βοήθειας και να του πούμε πειθαρχήσου, προσπάθησε. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα το λόγο έχει ένα μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ο συνάδελφος κύριος Πουπάκης. Ο οποίος είναι Έλληνας, μέλος της Επιτροπής Κοινωνικών Υποθέσεων και μέλος του ΕΛΚ. Έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η εφαρμογή πολιτικών ακραίας λιτότητας ως αντίδοτο στα κράτη που αντιμετωπίζουν δημοσιονομικά προβλήματα αφενός δεν επέφερε τα προσδοκόμενα αποτελέσματα, όπως άλλωστε υπονόησε και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με την πρόσφατη παραδοχή του για λάθος συνταγή, και αφετέρου αυτή η πολιτική υπονόμευσε την κοινωνική συνοχή, δημιουργώντας μια Ευρώπη πολλών ταχυτήτων. Ο μέχρι σήμερα απολογισμός των κοινωνικών επιπτώσεων στη χώρα μου την Ελλάδα είναι εξαιρετικά ανησυχητικός. 1 στους 3 Έλληνες ζει κάτω από το όριο της φτώχειας, με το βασικό μισθό να είναι κάτω από το όριο της φτώχειας. Οι άστεγοι και τα σίτια πολλαπλασιάζονται. Η ανεργία έχει ξεπεράσει το 26% με 1 στους 2 νέους να βρίσκονται στο εργασιακό περιθώριο. 1 στις 2 οικογένειες αδυνατεί να θερμάνει το σπίτι της. Η φορολογία αυξάνεται, οι μισθοί μειώνονται και οι τιμές παραμένουν ίδιες ή και ανεβαίνουν. Δημοσιονομική λύση όμως δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση κοινωνική διάλυση, αφού οικονομία και κοινωνία είναι 2 έννοιες αλληλένδετες. Απαιτούνται λοιπόν κοινωνικά δίκαιες και αναπτυξιακές πολιτικές που θα ενισχύουν τον κοινωνικό ιστό και θα στηρίζουν σε κάθε περίπτωση τις ευπαθείς ομάδες. Αυτό πρέπει να γίνει συνείδηση κατά το σχεδιασμό τόσο των ευρωπαϊκών όσο και των εθνικών στρατηγικών. Είναι φυσικά εκ των ουκάνευ ότι πρέπει να επιτευχθεί οικονομική βιωσιμότητα και είμαστε τυχεροί που μπορούμε να ξεπεράσουμε τα προβλήματά μας μέσα στην Ένωση, στη βάση της αλληλεγγύης, της στήριξης και συνεργασίας. Έχουμε ανάγκη τους εταίρους μας. Είναι χρέος όλων μας να διαφυλάξουμε τα ευρωπαϊκά κοινωνικά ιδεώδη, δίδοντας ελπίδα και προοπτική σε όλους ανεξαιρέτως τους Ευρωπαίους συμπολίτες μας. Ευχαριστώ.